Πάμε τώρα να ακούσουμε την μαρτυρία της πιτονικοκυράς, η οποία φιλοξενούσε εκείνη την περίοδο την Ειρήνη Μουρτζούκου και το Σουμών. Να ακούσετε τι λέει, φίλες και φίλοι. Παρακαλώ. Ήμουν η πρώτη που είδα το μωρό νεκρό, γιατί όντως ήταν νεκρό. Το κουβάλαγε και το περιέφερε το παιδί νεκρό. Το είχε νεκρό ώρες. Η σπιτονικοκυρά που νίκησε το σπίτι στην Κάτω Αχαΐα το 2022 στην Ειρήνη Μουρτζούκου και το συγκάτοικό της. Είναι ο πρώτος άνθρωπος που αντίκρισε το 19 ημερών βρέφος νεκρό. Η μαρτυρία της στις αποκαλύψεις συγκλονίζει. Μου είπε ότι θέλει ένα σπίτι να μείνει και γιατί θα έρθει η γυναίκα του και περιμένει μωρό και δεν έχει που να πάει και αυτά. Μετά 10 μέρες περίπου, 15, είδα, πέρασε το κατόφλι αυτή η κοπέλα. Ειρήνη Μουρτζούκου. Ναι, αφού πέρασε, εμένα δεν μου άρεσε καθόλου και του το είπα. Του Σιμών, αν ήξερα ότι είναι αυτή η γυναίκα σου, εγώ δεν θα σου έδινα το σπίτι να μείνεις. Αυτή ερχότανε το βράδυ, κοιμότανε καμιά φορά, έφευγε πρωί-πρωί, του παίρνει λεφτά. Γιατί αυτός μου έκανε παράπονο. Έρχεται μόνο η Ειρήνα, κοιμάται, παίρνει λεφτά, φάει στο γιατρό μου, λέει ψέματα, τη βλέπουν οι φίλοι μου εδώ, εκεί. Μου έκανε παράπονα. Μετά γέννησε κάποια στιγμή, όχι στο σπίτι εκεί, στην μάνα της ήταν όταν γέννησε. Αυτή το έπαιρνε το μωρό και το έβγαζε έξω. Πάλι το πρωί και ερχόταν αργά το βράδυ. Κάθε μέρα. Και είχα πει και στο Σομών, ας ταράντι στο μωρό, νύχτα δεν κάνει έξω. Το βράδυ εκείνο, ήμουν με τη γειτόνισσα και μιλάγαμε κάποια στιγμή κατά τις 11:30. Ήρθε με το ταξί αυτή, δεν ήταν η πρώτη φορά. Σταμάτησε το ταξί, κατέβηκε αυτή, κατέβασε το μωρό με το καρότσι. Το μωρό ήταν σκεπασμένο όμως, επάνω, η κουκούλα μπροστά. Άρα δεν είδατε το προσωπάκι του. Όχι. Μπήκε μέσα στο σπίτι. Παρά τις 12 η ώρα πήγα να ξαπλώσω εγώ. Μια εγγονή μου καθόταν έβλεπε τηλεόραση εκείνη την ώρα στο σαλόνι. Ξαφνικά με ξυπνάει μεταξύ 1 και 2. Πετάχτηκα εγώ, πήγε γεια σε ο Σομών, σε φωνάζει ο Σομών. Βγήκα έξω εγώ από τον ύπνο, μη ξέροντας τι συμβαίνει και αυτά. Αυτός με τα σπαστά ελληνικά που μίλαγε, έκλαιγε στην πόρτα. Μπήκα μέσα, μπήκα στη κρεβατοκάμαρα. Βλέπω το μωρό στο μεγάλο κρεβάτι που κοιμόταν η Ειρήνα με το μωρό. Δεν κοιμόταν με τη Σομών, Σομών κοιμόταν μόνος του στο σαλόνι. Βλέπω το μωρό, ανάστηκελα, τα χεράκια του ανοιχτά, μελανιασμένα τα χείλη του. Ένα πράγμα αποτρόπαιο, ό,τι χειρότερο μπορεί να δεις. Ένα μακάβριο πράγμα. Έκανα πίσω. Καταλάβατε κατευθείαν ότι είναι νεκρό το παιδί. Ναι, έκανα πίσω. Δεν τα κόμπησα φυσικά. Δεν μπορούσα να τα κόμπησω. Δεν γινόταν να του δώσω μια βοήθεια. Δεν μπορούσα να το ακουμπήσω. Τρόμαξα τόσο πολύ. Μόλις πλησίασα να δω, έκανα πίσω. Δεν είναι καλά, λέω. Το παιδί δεν είναι καλά, λέω. Όταν μπήκα μέσα εγώ, αυτή με το τηλέφωνο ήταν στο χέρι. Αυτός έκλαιγε με μαύρο δάκρυ. Δεν είδα καμία αντίδραση. Αυτή τη στιγμή εγώ που σας μιλώ, η αντίδραση μου είναι σαν να το ζω. Έχω ανατριχιάσει, είναι σαν να το ζω. Δεν μπορώ να το ξεχάσω. Όσες φορές και να το πω, νιώθω σαν να είναι εκείνη η στιγμή. Αυτή η γυναίκα δεν είδα τίποτα τέτοιο, χωρίς να θέλω να την βαρύνω, γιατί η ίδια ομολόγησε, αλλά δεν είδα καμία αντίδραση. Ήταν με το τηλέφωνο στο χέρι. Θυμάμαι πολύ καλά ότι είχε το τηλέφωνο στο χέρι. Έβγαλε φωτογραφίες στο μωρό. Δεν θυμάμαι. Θυμάμαι όμως πάρα πολύ καλά ότι βρήκαμε με το τηλέφωνο στο χέρι κοντά στο μωρό. Ο Σιμών πλήρωσε για την ταφή του μωρού, για την κηδεία του μωρού, για τα πάντα. Εγώ σκεφτόμουν τι να πω μόλις τη δω, πώς θα της μιλήσω, τι θα της πω. Γιατί για μια μάνα όταν χάνει το παιδί, ό,τι και να είναι αυτή η γυναίκα, ό,τι και παρελθόν, ό,τι και ποιόν να είναι μάνα. Και δεν ήξερα πώς να την παρηγορήσω. Με βασάνιζε αυτό και σκόπιζα την αυλή μου και έρχεται στις 3 ημέρες, μπαίνει στην αυλόπορτα. Γεια σου, τι κάνεις? Μου μιλάει σαν όπως πριν.
Σαν να μην συνέβη τίποτα. Ακριβώς. Από τις τόσες βόλτες που έβγαζε η Ειρήνη κάθε φορά το μωρό, όσες φορές το βλέπατε εσείς αφού γυρνούσε η Ειρήνη από την βόλτα της με το μωρό, το είχε πάντα σκεπασμένο? Δεν φαινόταν το προσωπάκι του? Ήταν εκείνη η μέρα που ήταν η πρώτη φορά που είδατε το μωρό σκεπασμένο και δεν φαινόταν καθόλου? Εκείνη η μέρα πρέπει να ήταν, γιατί μου λέει ο Σωμών, όταν το πήρε το μωρό του ασθενοφόρο και φύγανε και έμεινε πίσω ο Σωμών και ήμουνα εγώ στην αυλή με το Σωμών, μου έλεγε μες στο κλάμα του, ήθελα να δω τη ζωή, περίμενα όλη μέρα δουλεύω και περίμενα λίγο να τη δω και δεν με άφησε να τη δω. Είπε άστα κοιμάται και την έβαλε κατευθείαν στο δωμάτιο, δεν με άφησε ούτε να τη δω. Ήμουνα η πρώτη που είδα το μωρό νεκρό, γιατί όντως ήταν νεκρό. Τα χείλια του ήταν μελανιασμένα. Δεν φτάνει έτσι ένας άνθρωπος στα 5-10 λεπτά, μισή ώρα. Ώρες πρέπει να ήταν αυτό το πράγμα. Το κουβάλαγε και το περιέφερε το παιδί νεκρό. Τι εννοείτε? Το είχε νεκρό ώρες. Δεν ήταν τη στιγμής αυτό που είδα. Το πώς είχε γίνει το μωρό. Και όπως μου είπε και ο Σωμών, δεν τον άφησε να δει το μωρό εκείνο το βράδυ. Και το βάλε γρήγορα μέσα στην κρεβατοκάμαρα. Έχω δει στη ζωή μου νεκρούς, δυστυχώς, αλλά τέτοιο αποκρουστικό πράγμα δεν έχω ξαναδεί.